είμαστε ο Γενικείος Αγροτουριστικός Συνεταιρισμός Γόνων, οι Αντιγονίδες. Κάνουμε όλα τα παραδοσιακά προϊόντα του τόπου μας, όπως τραχανάδες, γλυκά του κουταλιού, πίτες, κέτερικ. Είναι ένα εργαστήριο που ονομάζεται Ροσμαρίνο και παράγει χειροποίητα παραδοσιακά σαπούνια ελαιολάδου με βότανα και θεραίλια. Η επιχείρησή μας δραστηριοποιείται στον τομέα του σκόρδου, συγκεκριμένα, σε όλες τις μορφές και στον τομέα της λιαστής ντομάτας, την οποία παράγουμε μόνοι μας. Η επιχείρηση λέγεται Σαμαρίνα. Ασχολούμαστε με παραδοσιακά προϊόντα, με συνταγές σπιτικές. Είναι χυλοπίτες, τραχανάδες και διάφορα έτσι ζυμαρικά. Το τσίπουρο Τυρνάβου Παπρά βρίσκεται στο πρώτο χιλιόμετρο Τυρνάβου Λάρισας. Είναι μία σύγχρονη επιχείρηση παραγωγής και εμφιάλωσης τσίπουρο. Η εταιρεία μας λέγεται Μελισσούλα. Βρισκόμαστε στο Βλαδί Καμπολάρισας και παράγουμε μέλι, βασιλικό ποντό, γύρι και πρόπολη. Η εταιρεία λέγεται Μανιτάρο Προϊόντα Γρεπενών. Παράγει γύρω στα 180 προϊόντα με μανιτάρι. Η εταιρεία δικιά μας λέγεται Αγρότης ΕΠΕ, ιδρύθηκε 14 Φεβρουαρίου του 2003 και έχει στόχο την παραγωγή και διάθεση ελληνικών οσπρίων. Εγώ είμαι η Άβρα Πανοσοπούλου, έχω τα YAM, που είναι μία μικρή βιοτεχνία στην Αγία της Λάρισας που κάνουμε μαρμελάδες, φρουσιά, γλυκά και σάλτσες. Η χαρτοποιία Ρόμπους ιδρύθηκε το 1924. Ο χαρτοποιός μας είναι εξακουστός. Είναι ο αρχαιότερος στην Ελλάδα. Έχουμε έδρα την Καλαμπάκα και γυρίζουμε σε όλη τη Θεσσαλία. Το κτήμα Μιλέα είναι μια μικρή υνοποιητική μονάδα στο νότιο Πήλιο, στην Εργαλαστή Πηλίου. Παράγουμε 4 ετικέτες και τα 4 κρασιά είναι ξηρά. Το ένα είναι μερλό, ποικιλία. Το δεύτερο, το κόκκινο μας, είναι μερλό σιρά. Παράγουμε ένα ροζέ και ένα σαβλονέ. Είμαστε το τυροκομείο Ζαρογιάννη, είμαστε τρίτης γενιάς τυροκόμη. Παράγουμε κασέρι pop, 70% πρόβιο γάλα, 30% γύρινο. Το πρωί είχαμε πολλούς καλεσμένους, μαγειρέψαμε άπειρα πράγματα. Είναι σπουδαίο πράγμα να συναντάς τους ντόπιους παραγωγούς. Είναι άνθρωποι περήφανοι, άνθρωποι που έχουν κοπιάσει πολύ, έχουν κάνει σπουδαία δουλειά, αγαπούν τον τόπο τους, αγαπούν τα προϊόντα τους, αγαπούν τη δουλειά τους. Αυτό που κάνουν είναι ανεκτίμητο. Είμαστε από τον Αγροτικό Συνδυασμό Γυναικών Ελευθερία Λάρισας. Παράγουμε ζυμαρικά, χυλοπίτες, τραχανά ξινό, τραχανά γλυκό, λαχανικό και γλυγούρι. Το όνομα της εταιρείας είναι Θεσσαλικός Ανθός. Παράγουμε όσπρια φαρσάλων, φακές αρμίδια φασόλια και παραδοσιακά ζυμαρικά σε παραδοσιακές οικοτεχνίες. Η εταιρεία μας είναι η υποτοπία όπως σταγματοπία Καρδάση. Βρίσκεται στον Τύρναβο και τα προϊόντα που παράγουμε είναι ούζο, τσίπουρο και αλκοολούχα ποτά. Η επιχείρησή μας ονομάζεται Μέλι Παχής. Η έδρα μας είναι στο Πήλιο. Παράγουμε αγνό μέλι, ακατέργαστο, γύρι, καθώς επίσης και φυσικό κερί μέλισσας. Η εταιρεία ονομάζεται Αγρόκτημα Τζανακούλης, στη Μεσοράχη, στη Λάρισα. Παράγουμε μαρμελάδες, τσίπουρο και κρασί. Η εταιρεία μας ονομάζεται Πέλιο Natural Shop. Βρισκόμαστε στον Πλατανιά του Νοτίου Πηλίου και παράγουμε βιολογικά χειροποίητα σαπούνια. Με βάση το βιολογικό ελαιόλαδο, τα αρωματικά φυτά και βότανα. Είμαστε η επιχείρηση Καταραχιάς με το γνήσιο χαλβά φαρσάλων από τα Χάρσαλα. Σε εμάς, παιδιά, θα βρείτε γνήσια παραδοσιακά προϊόντα. Είμαστε το πράσινο μονοπάτι, ονομάζομαι Σταυρούδη Καλλιόπη. Έχουμε ντοματοειδή βιολογικά προϊόντα. Έχουμε την παραγωγή, έχουμε 100 στρέμματα ενταγμένα στη βιολογική γεωργία. Έχουμε την παραγωγή, έχουμε οικοτεχνία. Μεταποιούμε τα προϊόντα μας και έχουμε και την εμπορία. Η επωνυμία της επιχείρησης λέγεται Ολίβου Βότανα. Καλλιεργούμε αρωματικά φυτά στην καρδιά ολίβου σε υψόμετρο πάνω των 1000 μέτρων. Τα φυτά τα οποία καλλιεργούμε είναι τσάι, ρίγανη, θυμάρι, φασκόμηλο, λεβάντα. Γενικά έχουμε μια μεγάλη γκάμα αρωματικών φυτών. Εμείς εδώ είμαστε από την Τολόπια. Φτιάχνουμε χειροποίητα προϊόντα. Η κατηγορία μας είναι μαρμελάδες, γλυκά του κουταλιού,
σάλτσες ζυμαρικών, ζυμαρικά, εμπορευόμαστε και μέλια και βόταλα. Είναι το αγρόκτημα Ευκαρπία, καλλιέργεια αρωματικών φυτών, βοτάνων και οσπρίων. Είμαστε η επιχείρηση Τσελικοπούλα, ανοίξαμε το 2002 στη Λάρισα. Φτιάχνουμε καθημερινά κρέμα βανίλια, κρέμα σοκολάτα, ριζόγαλο, μπισκοτόγλυκο, γιαούρτι πρόβιο παραδοσιακό και αγελάδος. Γεύση τόπου μας 2015, ξεκινάμε από τη Λάρισα. 2 μέρες, διπλή παραγωγή, 2 μάγειρες. Μαγειρεύουμε με κόσμο φέτος, εξαιρετική παραγωγή, πολύ καλό αποτέλεσμα, ευχαριστημένοι όλοι και περισσότερο από όλους εγώ. IKEA ως εταιρεία του Ομίλου Φουρλής χορηγεί και για φέτος αυτές τις εκδηλώσεις. 2 ημέρες, την Παρασκευή με τον σεφ Χριστόφορο Πέσκια και το Σάββατο με τον Δημήτρη Καρμούτσο μαγειρέψαμε με προϊόντα τοπικών παραγωγών και παράλληλα στα πλαίσια του προγράμματος κοινωνικής υπευθυνότητας του Ομίλου Φουρλής πραγματοποιήσαμε παράλληλη δράση και το ισόποσο του 5% των εσόδων του καταστήματος σήμερα Σάββατο θα διατηρηθεί με τη μορφή επίπλων και άλλων απαραίτητων ειδών σε δημοτικούς, παιδικούς και ευρωφωνηπιακούς σταθμούς της Θεσσαλίας.